εδώ και πέρα, μην σε γράφει και η κάμερα, θα μας ακούει και το άτομο που σου έκανε δώρο. Πολύ ωραία. Οπότε ξέρεις, τι χρωστάς εκεί, τι κάνει, εντάξει. Πάτα κάτσε, πάτα κάτσε. Πολύ ωραίος. Εδώ, καλά πάτα μόνο φρένο, τα κλασικά κατεβάζει μόνο του. Πάμε προς τα πάνω. Παταγκάζει, ελεύθερος. Έτσι, μπράβο. Παταγκάζει. Και κάρφωσε, έτσι. Εδώ έχουμε δύο λακκουβίτες αριστερά. Έλα προς τα δεξιά εσύ. Ευθεία πάμε, όλοι ευθεία πάμε. Η λακκούβης είναι εδώ, ωραίος. Έτσι. Βλέπεις την ανάρτηση που σου έλεγα πριν. Ναι. Άνετη. Πολύ άνετη. Και σε νορμάλ οσμωτικό δίκτυο. Με τρίτη, παταγκάζει. Κάρφωσε τετάρτη. Πέμπτη. Τώρα λίγο φρενάκι και κάνει και ένα κατέβασμα. Εμείς πάμε όλο ευθεία. Η ανάρτηση είναι πολύ άνετη. Αυτό το που σου έλεγα, άνετα. Οδηγήσουμε αμάξι, παιδί μου, κατάλαβες τι λέω, δεν είναι... Δεν είναι κάτι που δεν οδηγείται. Ακολουθούμε εδώ αμάξι αυτό. Τώρα, όπως έτσι ωραίος και άνετος εδώ, παταγκάζει, βάλε πέμπτη. Και άκου τώρα, πέμπτη. Παταγκάζει, έκτη, τέρμα γκάζει και κάνει ένα κατέβασμα. Άκου την εξάντληση. Πατημένο γκάζει, δεύτερο κατέβασμα. Έτσι, κατέβασμα. Έτσι, ανέβασμα. Πολύ ωραίος. Τ' άκουσες το διπλό σκάσιμο που έκανε. Σκάσιμο το παρισιές. Είδες. Εδώ απλώς από ό,τι στην Αττική Οδό που κάναμε πριν, εδώ ακούγεται λίγο πιο ξεκάθαρα. Το είδες. Γιατί στην Αττική Οδό έκανε πολύ θόρυβο. Όλη ευθεία. Παταγκάζει. Έτσι, μπράβο. Εκεί κάτω έχει μεγάλη δεξιά στροφή. Και μεγάλη αριστερή στροφή. Στα αυτάκια είδες ένα κενό που έχουμε σε αλλαγές ταχύτητας, το έχεις ειδοποιήσει? Ναι, έχει ένα μικρό κενό. Ναι. Αυτό είναι το normal mode τώρα. Ναι. Στο sport mode ο χρόνος μειώνεται στο μισό. Στα 20 μέτρα θα κάνουμε αριστερά και είναι αδιέξοδο. Σιγά σιγά μπες εδώ μέσα και όπως είσαι τώρα πάτα φρένο που κάλωσέ το και από πρώτη, χωρίς καν να βάλεις νεκρά, βάλει λίγο την όπισθεν, έλα προς τα πίσω σιγά σιγά. Άστο να φύγει το λεωφορείο, περίμενε. Έλα λίγο ακόμα, ωραίος. Πάτα φρένο και βάλε κατευθείαν την πρώτη. Ενώ στα άλλα τα αυτόματα, δεν ξέρω αν θυμάσαι, κάνεις κι άλλη κίνηση. Ενώ από το τιμόνι κατευθείαν έφυγες. Που λέγαμε πριν για θέμα ευχαριστίας, κατάλαβες τι λέω. Ήταν έτοιμο να υπερστρέψει, δεν ξέρω αν το κατάλαβες. Ναι, έχει λίγο μια τάση. Έτοιμο. Με πιο απότομο γκάζι δηλαδή, τέλος, δεν έχει. Το αισθάνεται λίγο ότι έχει λίγο τάση. Έτσι. Όπως το πες.
Ιταλίδα μας. Ακούω τώρα λέει εντυπώσεις για να σε γράψει η κάμερα τώρα. Για να τιμήσει και που σου κάνανε το δώρο, να πεις για την άποψή σου. Πες μου, πώς θα βλέπεις τα πράγματα. Έχει πάρα πολύ ωραία ίση. Πολύ ροπή. Ναι. Είτε υψηλά είτε χαμηλά έχει πολύ ροπή. Γιατί καταλαβαίνεις τη δύναμη. Από 2.000 στροφές και πάνω. Ναι, καταλαβαίνεις την ίδια. Τον εύρο που έχει είτε κατεβάζεις να ανεβάζεις, το αισθάνεσαι. Ναι. Ο θόρυβος είναι καταπληκτικός. Έτσι. Όλα είναι συναντήσεις του οίκου, όλα. Ναι. Το φρένο πώς σου φάνηκε που είχε τόσο μικρή διαδρομή. Το φρένο πιστεύω ότι θα ήταν πιο δύσκολο. Το είδες όμως. Ναι, αλλά τελικά ήταν πολύ εύκολο. Εκεί είναι πολύ μικρή διαδρομή. Και οπότε διαδρομή. Τα αυτάκια σου είπα για το κενό. Για ποιο λόγο έχουν αυτό το κενό. Είναι το normal mode. Η ανάρτησή του καλά είναι ηλεκτρονικά ρυθμιζόμενη, αλλά αρκετά προσιτή. Αν και είναι screen, είναι πολύ μαλακή, δεν το περίμενα. Πολύ ωραία ανάρτηση. Άψογος.